τώρα ήρθε η ώρα, κυρίες και κύριοι, να υποδεχτούμε την Κύπρο κομψή κομψά με την ευρυδική μουσική. Δημήτρης Κοριαλάς, στίχη Ποσειδώνας Γιαννόπουλος. Όπως και να το κάνουμε με την Κύπρο, δεν μπορούμε να είμαστε αντικειμενικοί. Η Κύπρος κάνει απευθείας ανάθεση στην ευρυδική, η οποία μπορούμε να πούμε ότι έχει ίσως τη μεγαλύτερη εμπειρία σε αυτό το διαγωνισμό, αφού είναι η 6η φορά που συμμετέχει, 3 φορές κάνοντας φωνητικά και άλλες 2 φορές ως βασική ερμηνεύτρια. Το 92 με το τραγούδι Ταιριάζουμε και το 94 με το Είμαι άνθρωπος κι εγώ. Και για να δείτε τι άνθρωπος είναι η ευρυδική, ακούστε τώρα είναι λεπτομέρεια. Η πρώτη ξένη μαθήτρια στο παρισινό στούντιο de Varieté που σπούδασε τραγούδι, χορό και υποκριτική. Καλή επιτυχία, Κύπρος! Le travail trop tard et puis la télé et sommeil. Quand mon cœur se réveille tous les mardis, tu me dis le matin et tu m'oublies. On ira au ciné, mais le soir désolé. Je sors en te chantant très fort. Comme si comme ça la vie passe et les bons moments nous dépassent. Comme si comme ça l'amour casse, routine et paresse nous menacent. Comme si comme ça je n'en peux plus, je suis déçu, tu m'as perdu. Εξαιρετική παρουσίαση και του Δημήτρη Κοριαλά και της Ευρυδίκης με πολύ ωραίο φόντο πίσω στα LED. Γιατί είναι γίνεται Τούρκοι, σκοτωμός. Κύπροι, Σουηδοί και Γίνεται σκοτωμός.